Πάμε όμως εμείς τώρα να συνδεθούμε με τον κύριο Χρήστο Θεοφίλου, μέλος του CFA Cyprus, και να μιλήσουμε για την Παγκόσμια Εβδομάδα Χρήματος και ουσιαστικά για το χρηματοοικονομικό αναλφαβητισμό. Καλή σας μέρα, κύριε Θεοφίλου. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, αφού φαίνεται ότι οι Κύπροι στο χρηματοοικονομικό αναλφαβητισμό έχουν την πρωτιά και μάλιστα είμαστε κάτω πολύ από τα επίπεδα. Ναι, σίγουρα. Απλώς να ξεκαθαρίσω ότι πρόβλημα χρηματοοικονομικού αναλφαβητισμού υπάρχουν σε πολλές ανεπτυγμένες χώρες, αλλά σίγουρα, όπως είπατε, στην Κύπρο έχουμε ιδιαίτερα χαμηλά επίπεδα χρηματοοικονομικών γνώσεων, με το μέσο όρο να είναι χαμηλότερο σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απλώς να πούμε και ένα ορισμό εδώ για τον κόσμο που μπορεί να μην ξέρει. Όταν μιλάμε για χρηματοοικονομικό αναλφαβητισμό, όταν λέμε κάποιος είναι χρηματοοικονομικά αναλφάβητος, είναι αυτός που είτε δεν κατέχει τις απαραίτητες, τις βασικές γνώσεις για να διαχειρίζεται αποτελεσματικά τα χρήματά του, είτε δεν τις εφαρμόζει απλώς, κάτι που τον αποτρέπει να πετυχαίνει τους οικονομικούς στόχους της ζωής τους και το φέρνει πολλές φορές σε δύσκολες οικονομικά συνθήκες λόγω κακής διαχείρισης χρημάτων. Μπορεί σε κάποιους να ακούγεται κάτι μεγάλο και πρέπει να απασχολεί μόνο τους οικονομολόγους, τους τραπεζίτες, αλλά μιλάμε για απλά καθημερινά πράγματα. Ναι, φυσικά. Μιλάμε για απλά καθημερινά πράγματα και να σας πω και κάποια παραδείγματα πώς επηρεάζεται τον κάθε πολίτη. Για παράδειγμα, ο χρηματοοικονομικός αναλφαβητισμός επηρεάζει τόσο σε ατομικό όσο και συλλογικό επίπεδο. Να αρχίσουμε από το ατομικό. Στην Κύπρο χαρακτηριζόμαστε από έλλειψη κουλτούρας αποταμίευσης. Αυτό μας επηρεάζει κατά τη διάρκεια της ζωής μας να έχουμε λιγότερο συσσωρευμένο πλούτο, λιγότερες αποταμιεύσεις σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης σε κάποιον οικονομικό σοκ, δυσκολεύομαστε να το αντιμετωπίσουμε, και μια μεγάλη σημαντική πτώση του βιωτικού επίπεδου κατά τη διάρκεια της συνταξιοδότησής μας. Άρα μιλάμε για πράγματα όπως την αποταμίευση, τις επενδύσεις, την εξοικονόμηση πόρων, να σκεφτόμαστε το μέλλον οικονομικών προγραμματισμών. Σε συλλογικό επίπεδο, που είναι το δεύτερο, βάσει ερευνών, επίσης έχουμε δει μια συσχέτιση μεταξύ της χρηματοοικονομικής παιδείας μιας χώρας και της οικονομικής σταθερότητας της χώρας, δηλαδή η φτωχή λήψη αποφάσεων, όπως η υπερβολική έκθεση σε ρίσκο και κίνδυνο ή ο υπερβολικός δανεισμός, έχουν πολλές φορές προηγηθεί οικονομικών κρίσεων. Και στην Κύπρο έχουμε τις περιπτώσεις της υπερβολικής έκθεσης των χρηματιστήριων αξιών το 1999 και το 2000, όπως επίσης και την τραπεζική κρίση που προηγήθηκε του κουρέματος των καταθέσεων. Και όλοι από εκεί μάθαμε αρκετά. Ναι. Έχουμε την Παγκόσμια Εβδομάδα Χρήματος, καλλιεργώντας χρηματοοικονομική ανθεκτικότητα λοιπόν στις νέες γενιές. Ακριβώς, ναι. Να εξηγήσουμε τι είναι αυτή η εβδομάδα που διανύουμε. Λέγεται Global Money Week ή αλλιώς Παγκόσμια Εβδομάδα Χρήματος. Είναι μια ετήσια παγκόσμια εκστρατεία ευαισθητοποίησης για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος. Αυτήν τη βδομάδα λοιπόν, με κάποιες εκδηλώσεις, δραστηριότητες, θέλουμε να μεταδώσουμε στο κοινό και ειδικότερα στους νέους υγιείς γνώσεις, ικανότητες, συνήθειες και συμπεριφορές για να μπορούν να διαχειρίζονται σωστά τα χρήματά τους, να κάνουν σωστό οικονομικό προϋπολογισμό και να παίρνουν πιο σωστές οικονομικές αποφάσεις. Να πούμε ότι αυτές οι δραστηριότητες γίνονται κατά τη διάρκεια όλου του χρόνου. Απλώς αυτήν τη βδομάδα κορυφώνονται, συντονίζονται από τους διάφορους φορείς υπό το συντονισμό της Κεντρικής Τράπεζας στην Κύπρο και έτσι έχουν μεγαλύτερη απήχηση, κάτι που είναι αρκετά σημαντικό στην Κύπρο λόγω του προβλήματος που αναφέρατε. Κύριε Θεοφίλου, θα έπρεπε ουσιαστικά να ξεκινήσουμε να μαθαίνουμε στα παιδιά μας από πολύ μικρή ηλικία να χειρίζονται ένα έτσι εβδομαδιαίο ή ημερήσιο, δεν ξέρω πώς μπορεί να πάει, ποσό, όπου έτσι ξεκινάει μια κουλτούρα πώς να διαχειριστούν τα δικά τους χρήματα. Γιατί πολλές φορές αυτό, αν ξεκινήσει να γίνεται, ξεκινάει να γίνεται κάπου γυμνάσιο με λύκειο. Ναι. Και πολλές φορές δεν ξεκινάω ούτε στο γυμνάσιο. Δηλαδή, έχουμε παραδείγματα σε μεγάλες ηλικίες που έχουμε πρόβλημα. Γι' αυτό εμείς λέμε ότι το καλύτερο είναι
πρόληψη παρά η θεραπεία. Είναι και λιγότερο οδυνηρό, είναι και πιο φτηνή η πρόληψη, επειδή είναι πολύ πιο δύσκολο μετά, όταν πέσουμε ήδη στις χρηματοοικονομικές παγίδες, να ξεφύγουμε από αυτές. Άρα, εμείς λέμε όσο πιο νωρίς οι νέοι αποκτήσουν γνώση και χρηματοοικονομικές δεξιότητες, όσο πιο νωρίς τις βάλουν σε τάξη, τόσο πιο εύκολο είναι να πετύχουν τους οικονομικούς τους στόχους και να αποφύγουν τα λάθη που κάνουμε εμείς, η δική μας γενιά και οι προηγούμενες γενιές. Όπως βλέπετε τα πράγματα με την πάροδο των ετών, θεωρείτε ότι ο Κύπριος έχει ξεκινήσει τουλάχιστον να εκπαιδεύεται? Μπορεί τα στατιστικά να μην μας δίνουν τα καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τους Κύπριους, ωστόσο υπάρχει μια εξέλιξη. Ναι, όπως έχουμε άνοιξη τώρα, βλέπουμε και μια άνοιξη σε αυτόν τον τομέα, απλώς είναι πολύ νωρίς ακόμα, δηλαδή ακόμα δεν ανθίσαν. Βλέπουμε κάποια δέντρα να ανθίσουν, απλώς δεν έχουν ανθίσει ολοκληρωτικά. Οπότε είναι ευχάριστο που βλέπουμε συνεχώς και πιο πολλές προσπάθειες. Να αναφέρω και κάποιες προσπάθειες που κάνει ο δικός μας ο σύνδεσμος, ο CFA Society Κύπρου, στα σχολεία. Πρώτα απ' όλα να πω ότι ο CFA Society Cyprus είναι ένας επαγγελματικός σύνδεσμος με μέλη στο χρηματοοικονομικό τομέα. Σκοπός η προώθηση και ανάπτυξη του χρηματοοικονομικού τομέα και μέσω του εθελοντισμού των μελών του συμβάλλουμε ενεργά στη χρηματοοικονομική παιδεία της χώρας μας. Συγκεκριμένα από το 2019 μέχρι σήμερα έχουν κάνει πάρα πολλές παρουσιάσεις σε δημόσια και ιδιωτικά σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε πάνω από 2.500 μαθητές, με στόχο να γίνει κάποια ευαισθητοποίηση στα παιδιά στη σημαντικότητα της διαχείρισης των χρημάτων, στο οικονομικό προγραμματισμό, βασικές συνήθειες εξοικονόμησης, αποταμίευσης και επένδυσης. Όπως αναφέρεται για το δημοτικό, υπάρχουν κάποιοι άλλοι οργανισμοί. Από ό,τι ξέρω, είναι ο τραπεζικός οργανισμός μας με έναν άλλο επαγγελματικό σύνδεσμο, οι οποίοι πάνε και αυτοί στα δημοτικά, κάνουν τις δικές τους παρουσιάσεις. Άρα βλέπουμε ότι γίνονται πολλές προσπάθειες. Να αναφέρω επίσης στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση ότι από φέτος αρκετά ιδιωτικά σχολεία έχουν βάλει στο πρόγραμμα τους μάθημα χρηματοοικονομικής παιδείας. Αυτό το μάθημα έχει σχεδιαστεί από το Πανεπιστήμιο της Κύπρου, έχει προσφερθεί δωρεάν στα σχολεία και βλέπουμε έναν αυξανόμενο αριθμό ιδιωτικών σχολείων να το βάζουν στο πρόγραμμά τους. Κάτι το οποίο δεν υπάρχει στα δημόσια και αρκούμαστε μόνο στην πολιτική οικονομία και τα οικονομικά μαθήματα, έτσι ώστε να πάρουν την οποιαδήποτε εκπαίδευση σε αυτόν τον τομέα τα παιδιά. Ναι, ελπίζω μας ότι σιγά σιγά θα γίνει η καθολική εισαγωγή αυτού του μαθήματος και στα δημόσια σχολεία. Να πω σε εθνικό επίπεδο ότι υπάρχει μια ad hoc επιτροπή η οποία έχει συσταθεί από την Βουλή. Έχει κάνει μια εθνική στρατηγική η οποία έχει κατατεθεί στο Υπουργικό Συμβούλιο, αν δεν κάνω λάθος, πέρσι τον Ιούνιο. Ο στόχος αυτής της επιτροπής, έχουν γίνει έρευνες από την Κεντρική Τράπεζα της Κύπρου και δείξαν κάποιες ομάδες πληθυσμού οι οποίες έχουν ιδιαίτερο πρόβλημα. Μέσα σε αυτές είναι και οι νέοι. Άρα ελπίζουμε μέσα από αυτήν την επιτροπή, στην οποία είναι και επαγγελματικός σύμβουλος του CFA Society Cyprus, σιγά σιγά να αναπτυχθούν δράσεις για να αντιμετωπιστεί πιο ολοκληρωτικά αυτό το πρόβλημα και στα δημόσια σχολεία. Μάλιστα. Κύριε Θεοφίλου, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ και ελπίζουμε ότι χρόνο με το χρόνο θα υπάρχει μια εξέλιξη και ο χρηματοοικονομικός αναλφαβητισμός δεν θα έχει τόσο χαμηλά πλέον τους Κυπρίους. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλή συνέχεια.